Ιστορικός αμπελώνας του ντομέν Πόρτο Καρά, με πρέμνα τα οποία ξεπερνάνε τα 50 χρόνια, σε άλλες περιοχές, σε άλλα είναι 30, σε άλλα είναι 55, και στα πλαίσια της αναγεννητικής γεωργίας που εφαρμόζεται φέτος το 2022-2023 συναντάμε τη Χαρούλα Σπινθυροπούλου για να μας δείξει τι ακριβώς γίνεται. Χαρούλα, καλώς. Προσπαθούμε λοιπόν, βρισκόμαστε καταρχήν σε έναν αμπελώνα που είναι φυτεμένος το 1969. Προσπαθούμε στα πλαίσια της αναγεννητικής γεωργίας, αμπελουργίας, προσπαθούμε να αυξήσουμε το όριο ζωής το πρέμνο μας, γιατί θεωρούμε ότι τα παλιά πρέμνα είναι αυτά που δίνουν και το πιο συγκεντρωμένο φρούτο. Άρα προσπαθούμε με νύχια και με δόντια να κρατήσουμε τους παλιούς αμπελώνες σε όσο το δυνατό καλύτερη κατάσταση γίνεται. Να πούμε όμως, να σε διακόψω, ότι και λόγω της κλιματικής αλλαγής έχει ανακύψει το θέμα ότι τα παλιά πρέμνα μπορούν, λόγω εμπειρίας που έχουν, γιατί αυτά είναι τόσο ετών, να επανέλθουν και να συνεχίσουν τη ζωή τους. Ακριβώς, γιατί τα παλιά πρέμνα έχουν βαθύ ριζικό σύστημα, άρα μπορούν να εκμεταλλευτούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο το νερό που γίνεται ολοένα και πιο λίγο. Να δούμε τι ακριβώς, δείξε μας λίγο σε ένα τέτοιο πρέμνο τι ακριβώς γίνεται όσον αφορά για το κλάδεμα. Έχουμε ένα, όπως είπα, παλιό αμπελώνα. Στον αμπελώνα αυτό έχουμε κάποιες ελλείψεις σε φυτά. Προσπαθούμε λοιπόν από πρέμνα που είναι ζωηρά να δημιουργήσουμε κάποιους αντικαταστάτες και να μεγαλώσουμε, να καλύψουμε το κενό στα πρέμνα που λείπουν, να καλύψουμε τα κενά στον αμπελώνα. Αυστηρό κλάδεμα στα 2 με 3 μάτια, ανάλογα με την ποικιλία, και προσπαθούμε να διατηρήσουμε ένα σωστό σχήμα στο φυτό, να ξεχωρίζουν οι βραχίονες μεταξύ τους για να ρίζονται καλύτερα τα σταφύλια κατά τη διάρκεια της βλαστικής περίοδου. Αυτές οι θερμοκρασίες που έχουν επικρατήσει μέχρι τώρα, γιατί τώρα είμαστε 2 μέρες πριν τα Χριστούγεννα, θα βοηθήσουν το αμπέλι, δεν θα το βοηθήσουν, τι περιμένεις? Είναι αλήθεια ότι χρειαζόμαστε κάποιες χαμηλές θερμοκρασίες, κάποιες μέρες με χαμηλή θερμοκρασία, δηλαδή με θερμοκρασία κάτω από 10 βαθμούς. Εκτός από 2-3 μέρες πριν τη σημερινή, η θερμοκρασία έπεσε κάτω από 10 βαθμούς, το πρωί είχαμε γύρω στους 3 βαθμούς στους αμπελώνες, οπότε χρειαζόμαστε απλά και κάποιες άλλες μέρες που η θερμοκρασία να είναι κάτω από 10 βαθμούς. Δηλαδή ακόμα δεν έχουν ικανοποιηθεί ανάγκες των φυτών σε χαμηλές θερμοκρασίες για τη διακοπή του λιθάργου. Μια τελευταία ερώτηση, επειδή έχεις καταγράψει όλο τον υλικό αμπελώνα, βλέπεις διαφορές από τότε που είχες έρθει πριν πολλά χρόνια όταν κατέγραφες με τώρα, είτε στα πρέμνα, είτε στον καιρό, είτε στις θερμοκρασίες, είτε στα νερά? Σαφώς και υπάρχουν διαφορές σε όλες τις αμπελουργικές περιοχές. Οι συνθήκες έχουν αλλάξει πάρα πολύ, με αποτέλεσμα να έχουμε σε κάποιες περιπτώσεις προήμιση της παραγωγής, αλλά όχι σε όλες, κυρίως στην Νότια Ελλάδα. Εδώ δεν έχουμε προήμιση της παραγωγής, άρα δεν έχουμε, ας πούμε, επίδραση των θερμοκρασιών, υψηλών θερμοκρασιών που προημίζουν το βλαστικό κύκλο. Γενικά είμαστε στα ίδια επίπεδα εδώ και 15 χρόνια από ό,τι βλέπω, από τα δεδομένα που έχω στη διάθεσή μου τουλάχιστον, που είναι λίγο πολύ στο ίδιο βλαστικό στάδιο, μάλλον τα βλαστικά στάδια εμφανίζονται λίγο πολύ στην ίδια χρονική περίοδο. Σίγουρα έχουμε διαφορές όσον αφορά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Το ευτύχημα είναι ότι ενώ περιμένουμε μία μείωση των βροχοπτώσεων, αυτή τη στιγμή δεν το έχουμε δει. Φέτο, για παράδειγμα, είχαμε περισσότερα χιλιοστά βροχόπτωση σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Ακόμα νομίζω ότι η τάση αυτή δεν είναι ξεκάθαρη. Σίγουρα βλέπουμε κάποια επίδραση στις ερυθρές ποικιλίες με χαμηλότερους δείκτες φαινολικής ωριμότητας και κυρίως, όχι με χαμηλότερους δείκτες φαινολικής ωριμότητας, κυρίως με μικρότερο δείκτη φαινολών, που αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό όμως, και νομίζω ότι μας βοηθάει να κάνουμε κρασιά που είναι πιο κοντά στις απαιτήσεις των σημερινών καταναλωτών.